Το έργο βρίσκεται στην περιοχή της Πλατείας Ομονίας, στην παραδοσιακή περιοχή συγκέντρωσης χώρων εργασίας του κέντρου της Αθήνας. Αφορά στην αναδιαμόρφωση 2 αυτοτελών ορόφων εμβαδού 500 τετραγωνικών μέτρων έκαστος, επί 8όροφου κτηρίου γραφείων της δεκαετίας του 70, την οποία ανέλαβε ο αρχιτέκτον Δημήτρης Θωμόπουλος και οι συνεργάτες του το 2018 για να στεγάσει τα γραφεία της Εταιρείας Πληροφορικής Επίγνωσης. Η σχεδίαση πραγματοποιείται στον 3ο και 4ο όροφο ενός κτηρίου που ακολουθούσε το παλαιό μοντέλο ανάπτυξης χώρου εργασίας, το οποίο χαρακτηρίζεται από αυστηρή διάταξη μικρών και μεμονωμένων γραφείων που συνδέονται με ένα μακρύ, στενό και χωρίς φως διάδρομο. Για τους λόγους αυτούς, οι πρωταρχικές ανησυχίες της αρχιτεκτονικής προσέγγισης στοχεύουν στη δημιουργία ζωτικής σημασίας σύγχρονου χώρου εργασίας, με ευρύχωρα γραφεία που ενθαρρύνουν την ομαδική εργασία, τη δημιουργικότητα, την ευημερία και την παραγωγικότητα. Η ενοποίηση των ορόφων ανοίγοντας κενά στη μεσαία πλάκα αποσκοπεί σε σύνδεσή τους για λόγους λειτουργικούς και οπτικούς, αυξάνοντας το σχετικό ύψος του χώρου εργασίας. Οι χώροι εργασίας οργανώνονται σε υποπεριοχές που ανταποκρίνονται σε πολλαπλές ομάδες εργασίας και ταυτόχρονα ως ενιαία περιοχή για όλη την ομάδα με τη χρήση διάφορων χωρισμάτων. Ανάμεσα σε αυτή τη σύνθεση γραφείων υπάρχουν πράσινες νησίδες βλάστησης που χρησιμοποιούνται ως χώροι συνάντησης και χαλάρωσης, δημιουργώντας την εντύπωση υπαίθριου χώρου στην καρδιά της πόλης, επανερμηνεύοντας την έννοια του χώρου εργασίας και αποκαθιστώντας την επαφή με τη φύση μέσα στο πυκνά δομημένο περιβάλλον. Διανοίγονται 2 μεγάλες οπές στην πλάκα. Η μία φιλοξενεί έναν μήβατο κήπο που τις ενοποιεί οπτικά, ενώ η άλλη, τη σκάλα, που τις ενοποιεί οπτικά και λειτουργικά. Περιμετρικά αυτών αναπτύσσονται οι γραφειακοί χώροι, ενοποιημένοι οπτικά, αλλά διακριτοί σε ομάδες. Καθώς ζητούμενο ήταν η δημιουργία ενός σύγχρονου περιβάλλοντος εργασίας, τους τυπικούς χώρους ατομικής εργασίας θα πλαισιώνουν πολλαπλοί χώροι meeting rooms και sky booths διαφορετικών μεγεθών, μια τραπεζαρία, ένα γυμναστήριο, αποδυτήρια και χώροι παιχνιδιού. Τα sky booths είναι χώροι για συνομιλίες, ατομική εργασία και τηλεφωνικές κλήσεις, όπου έχει προβλεφθεί κατάλληλη ηχοπορόφηση για να διευκολύνει την ιδιωτικότητα. Στα δωμάτια αυτά έχουν δώσει ονόματα εργαζόμενοι, όπως για παράδειγμα το Panic Room. Στο κεντρικό κενό, μια ξύλινη σκάλα χρησιμοποιείται πέρα από τη σύνδεση των ορόφων και ως αμφιθέατρο και λειτουργεί ως σημείο συγκέντρωσης των συναδέλφων, μεταφορικά ως αγορά. Στο γυμναστήριο γίνονται ομαδικά μαθήματα για τους εργαζόμενους, όπως πιλάτες, γιόγκα και ζούμπα. Με μία κίνηση, η εικόνα του χώρου αλλάζει και η παρουσία των φυτών δίνει την ευχάριστη αίσθηση της γειτνίασης με υπαίθριο χώρο. Το γυμναστήριο λειτουργεί ταυτόχρονα ως χώρος παιχνιδιού και χαλάρωσης που συσφίγγει τη σχέση των εργαζομένων. Από εξοπλισμό διαθέτει τραπέζια πινκ-πονγκ, όργανα γυμναστικής και βαράκια. Οι εσωτερικοί κήποι δωμάτια αποτελούν χρηστικούς χώρους που ενσωματώνονται πλήρως στην καθημερινή λειτουργία των γραφείων και χαίρουν μεγάλης αποδοχής.
αποσκοπούν στη δημιουργία της αίσθησης του εξωτερικού χώρου στο εσωτερικό της μεγάλου βάθους κάτωψης, γεγονός που το πετυχαίνουν με τις φωτεινές οροφές Μπαρισόλ. Οι φωτεινές αυτές περιοχές δημιουργούν ένα ενιαίο φυσικό τρόπο φωτισμού στο σύνολο της βαθιάς και σκοτεινής κάτωψης που είχε αρχικά ο τυπικός όροφος. Τόσο οι οπές έθρια όσο και οι κήποι δωμάτια οργανώνουν τις κατόψεις των ορόφων σε οπτικά ενιαίους αλλά λειτουργικά διαμερισματοποιημένους χώρους κατά τη στοιχεία του λειτουργικού προγράμματος της εταιρείας. Στο χώρο της κουζίνας και της τραπεζαρίας μαζεύονται οι εργαζόμενοι για το lunch break. Ο ημιπαίθριος δίπλα από την κουζίνα λειτουργεί ως χώρος διαλύματος. Τίποτα δεν θυμίζει πια τους κατακαιρματισμένους σκοτεινούς χώρους εργασίας και την απουσία υπαίθριων και μη υπαίθριων χώρων που κυριαρχούσε στους δύο ορόφους πριν τη στέγαση των νέων γραφείων.